Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Cooking with Helen. Εύχομαι σε όλους σας καλή Σαρακοστή. Σήμερα στη κουζίνα μου θα φτιάξουμε μία συνταγή πολύ εύκολη και γρήγορη. Μπισκότα. Μπισκότα με σιμιγδάλι που λιώνουν στο στόμα. Θα σας δείξω πόσο εύκολα, γρήγορα αλλά κυρίως νόστιμα μπορούμε να φτιάξουμε αυτά τα μπισκότα με λίγα υλικά. Με υλικά που έχουμε στο σπίτι μας. Έχω εδώ τα υλικά έτοιμα στο πάγκο μου, μέσα σε ένα μπολ μεγάλο. Εγώ τη δοσολογία που θα σας δώσω θα τη γράψω και κάτω στην περιγραφή να τη δείτε ακριβώς. Εσείς αν θέλετε περισσότερα μπισκότα, κάντε διπλή δόση. Ξεκινάμε τη συνταγή μας. Βάζουμε στο μπολ μας 2 αυγά. Τα χτυπάμε λίγο. Θα προσθέσουμε 125 γραμμάρια ζάχαρη. 125 ml λάδι. Σπορέλαιο έβαλα εγώ. Θα προσθέσουμε μία κουταλιά της σούπας, μαρμελάδα της αρεσκίας σας. Εγώ βάζω βερίκοκο. Έχω 125 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι. Το προσθέτουμε και αυτό μέσα. Ωραία, κάθε φορά που βάζουμε ένα υλικό θα ανακατεύεται κιόλας, να ενσωματωθούν καλά όλα τα υλικά. Ωραία. Προσθέτουμε λίγο ξύσμα από λεμόνι. Όχι πάρα πολύ για να μην μας πικρίσει το μπισκοτάκι μας. 10 γραμμάρια baking powder. Το βάζουμε και αυτό μέσα, ανακατεύουμε καλά να διαλυθεί. Και τώρα έχουμε 450 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό. Αυτό θα το προσθέσουμε σιγά σιγά στο μείγμα μας και στο τέλος θα βάλουμε και λίγο αλάτι. Βάζουμε σιγά σιγά κουταλιά το σιμιγδάλι μας. Ανακατεύουμε. Κάπου εδώ αφαιρούμε το αναδευτήρι μας. Ωραία. Παίρνουμε τη μαρίζ. Να βάλουμε και το υπόλοιπο σιμιγδάλι. Προσθέτουμε και πολύ λίγο αλάτι για το τέλος, έτσι. Το ανακατεύουμε και αυτό. Στο μείγμα μας βάζουμε περίπου 450 με 500 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό. Θέλουμε το μείγμα μας να έχει αυτή την υφή. Θα το αφήσουμε τώρα, θα το σκεπάσουμε, θα το αφήσουμε και 5 λεπτάκια λίγο να σταθεί, μέχρι να καθαρίσω το πάγκο μου και να φέρω και το υπόλοιπα υλικά για να συνεχίσουμε τη συνταγή μας. Ξεσκεπάζουμε το μείγμα για τα μπισκότα μας. Το ανακατεύουμε λίγο ακόμα. Παίρνουμε ένα κουτάλι και έχουμε εδώ το τελευταίο υλικό. Είναι 200 γραμμάρια άχνη ζάχαρη. Θα κάνουμε ένα μπαλάκι μπισκότο σε μέγεθος καρυδιού και θα το κυλήσουμε πάνω στην άχνη ζάχαρη. Για να δούμε. Παίρνουμε μια μικρή ποσότητα εδώ με το χέρι μας. Τόσο περίπου. Το βάζουμε μέσα στην άχνη ζάχαρη. Έτσι, πατήστε το λίγο από πάνω. Αυτό ούτως ή άλλως κατά το ψήσιμο θα απλώσει λίγο. Και κοιτάξτε. Τόσο θέλουμε. Και το βάζουμε σε ένα ταψάκι που έχουμε βάλει αντικολλητικό χαρτί. Κατά τον ίδιο τρόπο θα παίρνετε μείγμα, μπισκότο σιμιγδάλι. Θα το κυλάτε στην άχνη ζάχαρη, έτσι, και θα το βάζετε στο ταψάκι. Για να κάνουμε όλα μας τα μπισκότα
κατά τον ίδιο τρόπο, να τα δούμε και στο τέλος. Φτιάχνουμε και το τελευταίο μπαλάκι από τα μπισκοτάκια μας. Το βουτάμε και αυτό στην άχνη ζάχαρη. Η άχνη ζάχαρη 200 γραμμάρια είναι αρκετή, φτάνει για όλα τα μπισκοτάκια μας. Και πάμε να καθαρίσουμε το πάγκο μας. Εδώ είναι τα μπισκοτάκια μας από σιμιγδάλι, είναι 50 κομμάτια με 450 γραμμάρια σιμιγδάλι. Φτιάξαμε 50 περίπου κομμάτια μπισκοτάκια με σιμιγδάλι που τώρα θα πάμε να τα ψήσουμε. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο μας. Στους 200 βαθμούς πάνω κάτω όλος ο φούρνος θα τα ψήσουμε για 10 με 15 λεπτάκια, όχι παραπάνω. Θέλουμε να είναι μαλακάκια φράτα από μέσα, δεν θέλουμε να γίνουν πολύ σκληρά. Πάμε να ψήσουμε ένα-ένα τα ταψάκια μας για 15 λεπτάκια περίπου. Ένα θα σας πω φίλοι μου, το σπίτι μύρισε φρεσκοψημένο μπισκότο. Ψήθηκαν, τα άφησα 5 λεπτάκια να κρυώσουνε. Είναι απ' έξω τραγανά γιατί η άχνη ζάχαρη τα καραμέλωσε και πάμε να τα δοκιμάσουμε. Παίρνουμε σε ένα πιατάκι να πάρω ένα. Κοιτάξτε όμως τι όμορφα που γίνανε, σκάσανε λίγο και από πάνω. Για να το ανοίξω έτσι από μέσα, να το δούμε. Κοιτάξτε το σιμιγδάλι, πώς φαίνεται. Για να το δοκιμάσουμε. Σίγουρα είναι μαλακάκια φράτα από μέσα. Ξεροψημένα απ' έξω, νομίζω είναι για μένα τουλάχιστον το τέλειο μπισκότο. Αφράτο και ξεροψημένο απ' έξω. Φτιάξτε τη συνταγή μου. Εύκολη, γρήγορη, σε 30 λεπτά έχετε 50 μπισκότα. Μπορείτε να κάνετε και τη διπλάσια δόση, θα κάνετε 100 μπισκότα. Με πάρα πολύ λίγα υλικά που τα έχουμε όλοι στο σπίτι. Αυτή ήταν η σημερινή συνταγή μου. Κάντε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου και πατήστε και το κουδουνάκι να με ακολουθήσετε και να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβάζω μία συνταγή. Εμείς τα λέμε την επόμενη εβδομάδα με μία καινούρια συνταγή που θα φτιάξουμε. Καλή Σαρακοστή σε όλους, να είστε καλά και τα λέμε πάλι. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας!